Γεια σας! Καλή χρονιά να έχουμε. Εύχομαι το 2016 να σας φέρει τα καλύτερα στη ζωή σας. Όλοι οι στόχοι σας να πραγματοποιηθούν. Ελπίζω τα πράγματα σε όλους μας να πάνε έτσι λίγο καλύτερα. Αν και για μένα αυτός ο χρόνος, το 2015, ήταν μία από τις καλύτερες χρονιές για εμένα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο βίντεο της χρονιάς που σας ρώτησα στο Facebook και όλοι μου είπατε ότι θέλετε ένα haul. Οπότε ναι, είναι αρκετά τα πράγματα, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε για να μην βγει μεγάλο το βίντεο. Και θα ξεκινήσω με πραγματάκια όχι τόσο ομορφιάς όσο random. Και θα ξεκινήσω με έναν φορητό φορτιστή για το κινητό. Είναι από αυτήν εδώ την εταιρεία. Έρχεται με το USB του. Είναι έτσι μικρούλι και βολικό για την τσάντα μας. Δεν τον έχω χρησιμοποιήσει ακόμα για να σας πω αν φορτίζει γρήγορα το κινητό σας κλπ. Αλλά μόλις τον χρησιμοποιήσω σίγουρα θα σας πω. Επόμενο δωράκι, και αυτό ήταν δώρο στον εαυτό μου, ήταν σύρματο ποντίκι, είναι αυτό εδώ, είναι από την εταιρεία αυτή εδώ, που άμα την πω εγώ θα τη σκοτώσω, ελπίζω να φαίνεται στην κάμερα. Το πήρα από τα MediaMarkt σε πάρα πολύ καλή τιμή, 7,99. Είναι αυτό εδώ, έρχεται και με το USB του, παίρνει 2 μπαταρίες, είναι αρκετά γρήγορο και εύχριστο. Έχω να σας δείξω το πιο αγαπημένο μου δώρο από όλα τα δώρα που μου κάνανε μου άρεσαν, αλλά αυτό είναι ένα τσακ πιο ιδιαίτερο γιατί μπορώ να πειραματίζομαι με τα μαλλιά μου, που ξέρω ότι και εσάς σας αρέσει να με βλέπετε έτσι πιο περιποιημένη και μου το έχετε πει πολλές ότι να αρχίσω να φτιάχνω τα μαλλιά μου κλπ. Οπότε ο καλός μου, ο Δημήτρης μου, στη γιορτή μου έκανε δώρο αυτό εδώ. Είναι μια ισιωτική η οποία είναι από τη Philips, Essential Care λέγεται, είναι το 6 σε 1 και να σας το δείξω και live, να σας το δείχνω. Είναι αυτό εδώ, έρχεται με τη θήκη του, η θήκη του είναι αυτή, έχει πάρα πολλά εξαρτήματα, έχει αυτό εδώ που είναι για τις μπούκλες και με αυτό έχω κάνει σήμερα τα μαλλιά μου, έρχεται με αρκετά εξαρτήματα, έχει για να ισιώνεις τα μαλλιά σου, για να τα κάνεις το στιέρα που λέγαμε εμείς κάποτε, για να το κάνεις μπούκλες, για να κάνεις πιο όχι τόσο έντονες μπούκλες. Είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο και σχετικά για Philips οικονομικό θα έλεγα, θα τολμούσα να έλεγα ότι είναι οικονομικό. Πάντως δεν καταστρέφει τα μαλλιά σας, δεν τα καίει, θερμαίνεται σε 3 δευτερόλεπτα, κάνει πολύ εύκολα τη δουλειά που θέλετε να κάνετε και είναι εξαιρετικό προϊόν. Επόμενο που έχω να σας δείξω είναι αυτό εδώ, το τεράστιο, το υπεραγαπημένο μου, το φοράω συνέχεια, το φοράω κάθε μέρα. Είναι ναι ένα κασκόλ υπερτεράστιο, τώρα το τύλιξα. Είναι το αγαπημένο μου, είναι δώρο από την μητέρα του Δημήτρη για τη γιορτή μου και για τις γιορτές και όχι μόνο αυτό, είναι ένα από τα πολλά δώρα που μου κάνανε και μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω καταευχαριστηθεί και την ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έκανε δώρο. Ήταν αυτό εδώ το κουτάκι, το πολύ όμορφο, το στολίδι, έχει αυτά εδώ τα λουλουδάκια, ελπίζω να μην γυαλίζει. Είναι αυτό το υπέροχο κουτάκι, το οποίο όταν το ανοίγεις είναι Άννα μέσα, γιατί έχει αυτά τα δύο υπέροχα
κεράκια, που ξέρετε πόσο πολύ τα αγαπάω τα κεριά. Δεν ξέρω που τα έχει πάρει, για να σας πω εταιρεία, μάρκα, το ένα το άλλο. Πάντως το ένα είναι τροπικό δάσος και το άλλο είναι πράσινο μήλο. Μυρίζουν και τα δύο καταπληκτικά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχω μία μανία με τα κεριά και το ξέρετε. Οπότε ναι, ήταν Άννα το κουτάκι, και το δεύτερο και το τρίτο μάλλον δωράκι, μάλλον και το τέταρτο και το πέμπτο και το τελευταίο δωράκι ήταν ένα αφρόλουτρο από τον Κορέ. Ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω γενικά Κορέ, δεν έχω ξαναδοκιμάσει κάποιο προϊόν από τον Κορέ, και το συγκεκριμένο αφρόλουτρο είναι με βανίλια και κανέλα. Άννα, ναι, ήταν για την Άννα αυτό. Η μυρωδιά του είναι εξαιρετική, μου αρέσει πάρα πολύ και ανυπομονώ να τελειώσουν όλα τα αφρόλουτρα που έχω στο μπάνιο για να το δοκιμάσω. Και το κουτάκι έχει αρκετό χώρο μέσα για να βάλω ό,τι εγώ θέλω, καλλιτικά, το ένα το άλλο, να φτιάξω λίγο τη βιβλιοθήκη μου που γίνεται πάντα ένας χαμός, και γι' αυτό δεν σας έδειξα εκείνο το βίντεο που την είχα φτιάξει τη βιβλιοθήκη. Ήταν πάρα πολύ ωραίο δωράκι, μου άρεσε και αυτό πάρα πολύ. Μου άρεσαν πάρα πολύ όλα τα δώρα, δηλαδή ήταν όλα ένα και ένα και όλα ήταν Άννα. Έλεγαν πάνω Άννα. Κάτι είχαν από την προσωπικότητά μου. Μετά τι να σας δείξω, τι να σας πρωτοδείξω. Μετά έχω να σας δείξω μία τσαντούλα. Είναι αυτή εδώ η Power Bank. Και αυτή είναι δώρα από τον Δημήτρη. Η οποία έχει πολύ μεγάλη χωρητικότητα. Έρχεται έτσι, ανοίγει από εδώ. Και μέσα είναι τεράστια, έχει πάρα πολύ ωραίο χώρο, έχει και αυτά εδώ τα δύο τα τσεπάκια, δεν ξέρω από πού μου την πήρε για να σας πω εταιρείες και τέτοια, είναι η αλήθεια, αλλά ποιοτικά είναι αρκετά καλή, είναι πάρα πολύ καλή ποιοτικά και ανυπομονώ να την δοκιμάσω και να την πάρω μαζί μου σε δουλειές και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, μετά μου κάνανε δώρο αυτό εδώ, το οποίο φοράω και σήμερα. Είναι μια κουκουβάγια και ελπίζω να μην γυαλίζει στην κάμερα. Είναι αυτή εδώ η ωραία η κουκουβάγια. Για μένα η κουκουβάγια συμβολίζει τη σοφία, συμβολίζει τη γνώση, συμβολίζει πολλά πράγματα και μου αρέσει πάρα πολύ. Και μετά μου κάνανε δώρο αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο είχε μέσα ένα ζευγάρι σκουλαρίκια και ένα βραχιολάκι πολύ όμορφο, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι αυτό εδώ, τα σκουλαρικάκια είναι αυτά εδώ, είναι πράσινα, είναι ένα πράσινο λουλούδι, το οποίο ταιριάζει πολύ με τα μάτια μου. Και μου άρεσε πάρα πολύ, όπως και το βραχιολάκι, το οποίο έτσι όπως είναι, πώς να σας το δείξω, θα το φορέσω για να σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ, είναι ψηλό, έχει πάλι αυτό το υπέροχο λουλουδάκι. Γενικά εμένα μου αρέσουν αυτού του είδους τα κοσμήματα, τα ψηλά, γιατί δεν ξέρω, τα χοντροκομμένα και αυτά είναι ωραία, αλλά δεν τα φοράω τόσο συχνά, ενώ κάτι τέτοιο δεν φεύγει από το χέρι μου. Και θα το βάλω κιόλας. Είναι πανέμορφο και μου άρεσε και αυτό αρκετά, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ το δωράκι και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά η άλλη μου αδερφή, η Κική, που την έχετε δει και σε βίντεο, μου έκανε δώρο. Αυτή είναι εδώ την υπέροχη κορδέλα για τα μαλλιά, όταν βάφουμε να μην πέφτουν μπροστά τα μαλλιά μου. Το είδατε και στο τελευταίο
και στο βίντεο με το μακιγιάζ που έκανα το εορταστικό, και αν δεν το έχετε δει θα σας αφήσω από πάνω καρτέλα, γιατί τρέχει και ένας διαγωνισμός. Μετά μου έκανε αυτό εδώ το αυγουλάκι τύπου Tangle Teaser για τα μαλλιά, και αυτό είναι από το Jumbo και έχει πάνω τρίχες. Να είναι, θα έχει τρίχες. Είναι αυτό εδώ το ροζ, το σαν τύπου Tangle Teaser. Είναι πλαστικές οι τριχούλες του και τώρα βλέπετε και τις τρίχες μου, αλλά ναι, καταλαβαίνετε. Χτενίζει πάρα πολύ καλά τα μαλλιά, τους κόμπους και όλα αυτά. Μου άρεσε πάρα πολύ και είναι και σχετικά αρκετά οικονομικό για τέτοιου τύπου, γιατί είχα κοιτάξει για να έπαιρνα κάτι αντίστοιχο, γιατί ζήλευα κι εγώ που το βλέπα από όλες που το είχανε και βλέπα κάτι τιμές 15, εντάξει, είπαμε, για μια βούρτσα ποιος δίνει τόσα πολλά λεφτά. Εγώ δεν έχω αυτή την οικονομική άνεση να δώσω τόσα πολλά λεφτά για μια βούρτσα, οπότε προτίμησα αυτή εδώ από το Jumbo, η οποία ήταν και αυτή πολύ οικονομική, 1,5-2 ευρώ, εκεί κάπου. Μου άρεσε πάρα πολύ και την έχω ευχαριστηθεί. Μου έκανε νομίζω και άλλα δωράκια, αλλά κάπου από εδώ από εκεί, μικρά και ωραία δωράκια. Μετά μου έκανε αυτό εδώ το αυγουλάκι που είναι και λερωμένο, είναι για να βάζετε make-up, το δοκιμάζω για να δω την ποιότητά του, είναι λίγο σκληρούτσικο, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ, κάνει μια πολύ καλή εφαρμογή, με αυτό έχω κάνει και σήμερα την εφαρμογή του make-up και του concealer. Μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό και θα το δούμε στη συνέχεια, θα σας πω και στη συνέχεια. Και μετά έχω να σας δείξω κάτι υπέροχο, κάτι εξαιρετικό, κάτι το οποίο μόλις άνοιξα τη τσάντα που μου το έφερε ο Δημήτρης, και αυτό είναι ένα δώρο του Δημήτρη λοιπόν. Είπα, πλάκα μου κάνεις, δεν το πιστεύω. Και είναι αυτό εδώ το βαλιτσάκι, το οποίο το έχω ήδη γεμίσει. Είναι αυτό εδώ το υπέροχο βαλιτσάκι από την Peguesage. Είναι μια επαγγελματική βαλίτσα για τα καλλιτικά και είναι ποιοτικά πάρα πολύ καλή, είναι γερή. Είναι πολύ γερή η κατασκευή του και το λέω αυτό γιατί στις 2 μέρες που μου την έφερε, δεν θυμάμαι, η μικρή μου ανιψιά μου την έριξε από εκεί που την είχα, οπότε ναι, και δεν έπαθε σχεδόν τίποτα, δεν έπαθε τίποτα, είναι πάρα πολύ γερή η κατασκευή του. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το δώρο και δεν μου το έφερε έτσι σκέτο, μου το έφερε γεμάτο το κουτί. Είναι εξαιρετικό αυτό για έναν άντρα να ξέρει την κοπέλα του και τι την κάνει χαρούμενη. Και θα ξεκινήσω με αυτά εδώ τα σφουγγαράκια, τα οποία και αυτά είναι για μακιγιάζ, για make-up και λοιπά. Είναι από τα Jumbo αν δεν κάνω λάθος και είναι σε σχήμα καρδιά. Πάρα πολύ όμορφα. Μετά μου πήρα αυτή την παλέτα από την Victoria Silk Touch, την οποία δεν την έχω χρησιμοποιήσει. Έρχεται έτσι, έχει και ένα σφουγγαράκι, έχει αυτούς εδώ τους χρωματισμούς, ελπίζω να φαίνονται στην κάμερα, την έχω λίγο σγοτσάρι, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και από ό,τι κατάλαβα ο Δημήτρης θέλει να πειραματιστώ με πολλά χρώματα και θα σας δείξω, έχει shimmer, έχει 2 matte και τα υπόλοιπα είναι shimmer και θα σας δείξω ενδεικτικά κάποια χρώματα. Τα χρωματάκια κάποια ενδεικτικά είναι αυτά εδώ. Τι να πούμε για τη χρωματική απόδοση, εξαιρετική. Σίγουρα θα την δοκιμάσω
και θα σας πω τη γνώμη μου. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ. Μετά μου πήρε αυτή εδώ τη μάσκαρα από τη Victoria Silk Touch που σας την έχω ξαναδείξει. Δεν είναι μία από τις αγαπημένες μου, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Θα την χρησιμοποιήσω και θα της δώσω μία ακόμα ευκαιρία. Πάντως όταν την άνοιξα δεν μύριζε τόσο άσχημα όσο η προηγούμενη μάσκαρα που είχα, οπότε ίσως κάτι να έχουν αλλάξει στη σύστασή του. Θα το δούμε, θα τη δούμε στη συνέχεια. Και μετά μου πήρε πολλά βερνίκια. Ενδεικτικά έχω να σας δείξω αυτά εδώ. Όλα ήταν από την Evelyn. Θα σας δείξω αυτό το μαύρο το οποίο το έχω και είναι το νούμερο 18. Μετά μου πήρε αυτό εδώ το μπορντό χρώμα από την Eveline και είναι το νούμερο 64. Και μετά μου πήρε αυτό εδώ που είναι στο beige χρώμα, το οποίο δεν έχει κάποιο νούμερο από κάτω. Είναι πάρα πολύ καλά τα βερνίκια της Eveline, σας τα έχω ξαναδείξει. Και μετά μου πήρε αυτό εδώ το κραγιόν, το οποίο είναι έτσι έρχεται με ένα μολύβι μηχανικό, το οποίο μπορεί η συσκευασία να μην είναι η καλύτερη, γιατί φεύγει αυτό κάτω και δεν το βγάζετε και τόσο εύκολα. Είναι ένα φυσικό χρώμα, το έχω ήδη χρησιμοποιήσει σε μακιγιάζ. Είναι αυτά εδώ τα χρώματα, είναι ενυδατικό όπως μπορείτε να δείτε, δεν βγαίνει ακριβώς το χρώμα, δηλαδή θέλει χτίσιμο. Ένα πολύ αξιόλογο κραγιονάκι από τα Jumbo. Λοιπόν, και συνεχίζω. Έχει αυτόν εδώ το καθρέφτη και έχει αυτές εδώ τις σκιές σε γκρι υποτόνους. Θα κάνουμε και από αυτές μερικές γοτσ. Τα σγοτσάκια είναι αυτά εδώ. Έχει shimmer κυρίως σκιές. Μετά το δεύτερο έχει αυτά εδώ τα δύο τα ροζάκια και τα glitter. Τα ρουζάκια τα έχω δοκιμάσει, είναι πάρα πολύ καλά ποιοτικά. Σας κάνω και από αυτά κάποια swatch που να σας τα κάνω έτσι όπως έχουν γίνει τα χέρια μου. Είναι αυτά εδώ, πολύ καλά ποιοτικά, όπως και τα glitter. Και μετά στο τελευταίο έχει ένα highlighter και 3 lip gloss, ένα σφουγγαράκι και ένα για να βάζετε τα lip gloss. Πολύ καλή. Όταν θα τη δοκιμάσω και θα έχω μια πλήρη άποψη, σίγουρα θα σας πω για την παλετίτσα. Και η δεύτερη πάλι από την Becky Sass είναι αυτή εδώ, η οποία μου άρεσε ένα τσικ παραπάνω, γιατί έχει πιο ουδέτερα χρώματα. Είναι αυτά εδώ και μπορείς να κάνεις πάρα πολλούς συνδυασμούς. Έχει ένα ματ και όλα τα υπόλοιπα είναι shimmer. Και να σας κάνω και από αυτά κάποια έτσι σγοτσάκια. Και αυτή έχει μια πολύ καλή χρωματική απόδοση και ανυπομονώ να τη δοκιμάσω, είναι αλήθεια. Μετά μου πήρε αυτό εδώ το highlighter από την Victoria Silk Touch. Το είδατε και αυτό στο μακιγιάζ που σας έκανα. Πάρα πολύ καλό ποιοτικά. Δεν είναι από τα highlighter τα οποία είναι μπαμ. Δηλαδή μπορείς να το κτίσεις. Εγώ το χρησιμοποιώ κυρίως κάτω από το φρύδι.
και στα ζυγωματικά, αλλά στα ζυγωματικά θέλει κτίσιμο. Δεν χρησιμοποιώ τόσο πολύ highlighter στο μακιγιάζ μου, είναι η αλήθεια. Πήρα και αυτά τα πινέλα από το Jumbo. Τα έχω χρησιμοποιήσει. Όταν θα τα πρωτοπάρετε είναι η αλήθεια ότι μαδάνε πάρα πολύ. Αλλά μετά από το πλύσιμο και τις τρίγες που βγάζουν δεν μαδάνε τόσο πολύ. Έχει λοιπόν ένα για την πούδρα ή για το ρούζ, έχει ένα για blending, έχει ένα για τα φρύδια και για τις βλεφαρίδες, έχει ένα σφουγγαράκι και ένα που είναι για να βάζετε το κραγιόν σας ή το eyeliner, ανάλογα τι σας βολεύει την κάθε μία. Έρχεται σε μια πολύ ωραία θήκη αυτή εδώ και είναι πολύ οικονομικό και αυτό. Και τώρα νομίζω τελείωσα με ό,τι μου πήρε ο Δημήτρης κλπ. Έχω να σας δείξω ένα κραγιονάκι που μου πήρε η αδερφή μου και είναι αυτό εδώ από το Jumbo, από την εταιρεία Monda Lipstick Matte, και έρχεται κάπως έτσι. Η αλήθεια είναι ότι μπροστά διαφέρει από όλα τα υπόλοιπα κραγιόν που υπάρχουν στην αγορά, αλλά είναι matte όπως λέει, είναι αυτό εδώ το χρώμα, είναι ένα κόκκινο έτσι μπορντό. Από ποιότητα που το έχω δοκιμάσει είναι έτσι και έτσι, δηλαδή μία φορά το έχω βάλει, θέλω ακόμα να το χρησιμοποιήσω κι άλλο και να σας πω. Και μετά άλλο ένα δώρο που έκανα εγώ στον εαυτό μου ήταν αυτό εδώ το κραγιόν από την Golden Rose, είναι το νούμερο 32 και είναι αυτό που φοράω στα χείλη μου. Να σας κάνω και ένα swatch. Είναι αυτό εδώ, είναι και αυτό matte και είναι έτσι ένα μόβ χρώμα, αλλά όχι πολύ ανοιχτό μόβ και μου αρέσει πολύ και νομίζω ότι μου ταιριάζει. Και νομίζω τελείωσα με όλο αυτό το μεγάλο haul. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να πάτε να δηλώσετε συμμετοχή στο διαγωνισμό που τρέχει στο κανάλι. Πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Φιλάκια πολλά, γεια σας.